Καλησπέρα σας. Νεοδημοκράτες, νεοδημοκράτησες. Κύριε Βουλευτά Αρκαδίας και αναπληρωτή γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας Κωνσταντίνε Βλάση. Σας καλωσορίζω όλους στην απόψινή μας εκδήλωση. Το 2016 μπήκε και η χώρα μας βρίσκεται για άλλη μια φορά με την πλάτη στον τοίχο, έχοντας μια ανίκανη και ανεύθυνη κυβέρνηση και έναν δίθεν διαπραγματευόμενο πρωθυπουργό. Το 2015 έκλεισε με αρνητικό πρόσημο για τη χώρα με την κυβέρνηση Τσίπρα-Καμένη. Το τρίτο αχρίαστο μνημόνιο πλέον έγινε πραγματικότητα και η κοινωνική ειρήνη που είχε πετύχει η χώρα δεν υπάρχει πια. Τα ανοιχτά ζητήματα στην ελληνική κοινωνία ζητούν επιτακτικά λύση. Μια απλή αναφορά στα σημαντικότερα από αυτά, το ασφαλιστικό, το μεταναστευτικό προσφυγικό και το αγροτικό. Η κυβέρνηση έχει απολέσει όλες τις δυνάμεις που τη στήριζαν και προφανώς έχει σαφές έλλειμμα αξιοπιστίας στο εσωτερικό και στο εξωτερικό της δημοκρατίας. Στην ηρωική μας βάση που μαζί με τη μαζική συμμετοχή της στις πρόσφατες εκλογές διασφάλισε την ενότητα της παράταξής μας. Αλλά και πέρα από τους ανθρώπους με τους οποίους συμπορευτήκαμε πολιτικά όλα αυτά τα χρόνια, απευθυνόμαστε σε όλους τους πολίτες που αγωνιούν για το αύριο και επιθυμούν μια στροφή στην αλήθεια. Σε μια αλήθεια που πατά στην πραγματικότητα και όχι σε ανεδαφική ιδεολειψία. Διότι μόνο έτσι μπορούμε να δώσουμε συγκεκριμένες λύσεις. Κυρίως πάνω απ' όλα όμως να δώσουμε ξανά ελπίδα στους Έλληνες και προοπτική στην Ελλάδα. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση στην οποία καλούμαστε να ανταποκριθούμε όλοι μαζί. Και αυτή την πορεία δεν μπορεί παρά να είναι κοινή πορεία. Σας στέλνω τους πιο θερμούς χαιρετισμούς και είμαι βέβαιος ότι θα υπάρξουν στο άμεσο μέλλον νέες ευκαιρίες για να βρεθώ κοντά σας και να συνομιλούμε για τα κρίσιμα ζητήματα. Η συγκίνηση λόγω των συνθηκών που σας βλέπω, εξαιτίας του ότι μπορεί να είμαστε λίγοι, αλλά είμαστε πολλοί στη συνείδηση και στην πολλαπλασιαστική ενδεχομένως δύναμη την οποία έχει ο καθένας μας για τη Νέα Δημοκρατία. Δεν θέλω να πω πολλά, θέλω να σας ευχηθώ προσωπικά χρόνια πολλά σε όλους, να είστε καλά, υγιείς, εσείς, τις οικογένειές σας, τα σπίτια σας, να είμαστε καλύτερα το 2016, αν και δεν το βλέπω με την κυβέρνηση που έχουμε, όπως πολύ καλά είπε ο Κυριάκος προηγουμένως. Και θα ήθελα κλείνοντας να πω ότι αυτό το μήνυμα που έχει αφήσει πίσω, ότι λέμε την αλήθεια, εγγυόμαστε το αύριο, είναι η πραγματικότητα για αυτή την παράταξη. Αυτή η παράταξη από τη σύστασή της, και η σύστασή της δεν είναι το 1974 με τη μεταπολίτευση, είναι πολύ παλιά, από τη δεκαετία του 10, του 20, 1910, του 20, ως κόμμα ελευθεροφρόνων, λαϊκό κόμμα, ελληνικό συναγερμός, ΕΡΕ και Νέα Δημοκρατία. Αυτή η παράταξη είπε πάντα την αλήθεια στον ελληνικό λαό, και στα δύσκολα και στα εύκολα, αλλά πάντα αυτή η αλήθεια, όπως όλοι πολύ καλά γνωρίζουμε, δεν ήταν δημοφιλής. Να καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου, αγαπητές φίλοι και αγαπητοί φίλοι, όλους σας, και να ευχηθώ το καλύτερο για όλους μας. Και από ό,τι φαίνεται, τα καλύτερα για τη Νέα Δημοκρατία και για την πολιτεία μας, για την Ελλάδα, δεν θα αργήσουν να έρθουν. Πρώτον, διότι τα ψέματα έχουν κοντά ποδάρια πια και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πουλάει όπως πουλάγε. Για πάνω από ένα χρόνο τώρα καταστρέφεται όποια ελπίδα και όποια δυνατότητα είχε δημιουργηθεί με τις μεγάλες θυσίες του ελληνικού λαού τα προηγούμενα χρόνια. Το σύντομα να είναι να είμαστε εδώ σαν αντιπολίτευση, αλλά σαν ισχυρή κυβέρνηση. Ευχόμαστε αυτό το κλίμα το ενωτικό που δείξαμε στις εκλογές ανάδειξης του Προέδρου να συνεχίσουμε να το έχουμε, να συσπηρωθούμε και όλοι μαζί με τις δυνάμεις μας να προσπαθήσουμε να ανεβάσουμε πάλι την παράταξή μας που τόσο δύσκολες ημέρες διανύει. Εύχομαι το καλύτερο για εσάς. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία. Και φίλοι, χαίρομαι πραγματικά που με την ευκαιρία της κοπής της πίτας της Νόδη μας δίνεται η ευκαιρία να βρεθούμε απόψε και να ανταλλάξουμε απόψεις. Στη δύσκολη συγκυρία την οποία βιώνει η χώρα μας, άμεση προτεραιότητα και συνεχής επιδίωξή μας θα πρέπει να είναι πρώτον η αποκατάσταση της σχέσης μας με την κοινωνία και κυρίως με τη νέα γενιά. Δεύτερον, ο πολιτικός μας λόγος θα πρέπει να είναι ορθολογικός, το πρόγραμμά μας
Δεν χρειάζεται να δημιουργούμε ψεύτικες ελπίδες. Όλο αυτό το πληρώνει τώρα ο ελληνικός λαός. Και βέβαια την ίδια ώρα ακούμε έναν ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος αυτή τη στιγμή έρχεται να θερήσει τον λαϊκισμό και να πληρώσει τον λαϊκισμό με τον οποίο πήρε τις εκλογές και υφάρπαξε την ψήφο του ελληνικού λαού. Και το πρόβλημα είναι ότι δεν το πληρώνει μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ, το πληρώνουμε και όλοι εμείς αυτόν τον λαϊκισμό, που δεν ψηφίσαμε και δεν έχουμε μερίδιο ευθύνης εκεί. Έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ πάλι και κατηγορεί. Κατηγορούμαστε, παραδείγματος χάρη, που μας λένε όλοι, εσείς που δεν θέλετε τους δημοσίους υπαλλήλους, που θέλετε μόνο τους ιδιώτες, που σας ενδιαφέρει μόνο η ιδιωτική πρωτοβουλία, που δεν σας ενδιαφέρει τίποτα κρατικό, και την ίδια ώρα τι κάνουν? Κλείνουν τις κουριές, 600 οικογένειες στο σπίτι τους. Κλείνουν τις Softex, άλλες 200 οικογένειες στο σπίτι τους. Και βέβαια πόσα μαγαζιά κλείνουν εδώ δίπλα μας, γύρω μας. Και εμείς ερχόμαστε εδώ και λέμε ότι δεν έχουμε τίποτα εναντίον του δημοσίου. Δεν έχουμε σε καμιά περίπτωση διάθεση να βάλουμε τη μια κοινωνική ομάδα απέναντι στην άλλη. Ακριβώς γιατί αυτές οι κοινωνικές ομάδες είναι αγκαλιασμένες μεταξύ τους. Αν ο ιδιώτης δεν έχει το μαγαζί του ανοιχτό για να πληρώσει τις εισφορές του, δεν θα πάρει σύνταξη ο συνταξιούχος. Δεν θα πάρει τον μισθό του ο δημόσιος υπάλληλος. Άρα αν εμείς στηρίζουμε τον ιδιωτικό τομέα, είναι γιατί θεωρούμε ότι χωρίς ιδιωτικό τομέα, το μόνο που θα πετυχαίνουμε είναι συνεχείς μειώσεις και συνεχείς μειώσεις μισθών και συντάξεων. Το Σταυρόνι, στον Χριστό, στην Παναγία, στο Άγιο Βασίλειο, στη Νέα Δημοκρατία, στον καινούριο μας Πρόεδρο, λοιπόν, στην Όδε Λακωνίας, στους βουλευτές μας, στους πολιτευτές μας, και για όλα τα υπόλοιπα μέλη που μας τιμούν με την παρουσία τους απόψε εδώ, να ευχηθούμε σε όλους υγεία, δύναμη, κουράγιο στον αγώνα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε όλοι μπροστά μας και σε επίπεδο οικονομικό, επαγγελματικό, οικογενειακό, γιατί όλοι δεχόμαστε πιέσεις από όλες τις πλευρές αυτόν τον καιρό. Κουράγιο και δύναμη σε όλους μας και όπως είπε ο κύριος Βράσης, το κεφάλι ψηλά. Και να είμαστε υπερήφανοι για αυτή την παράταξη. Όλα αυτά τα χρόνια είναι πάντοτε εκεί, παρούσα, δίνει με εντιμότητα και ειλικρίνεια τον αγώνα της και θα συνεχίσει και στο μέλλον να βγάλει τη χώρα από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Καλή χρονιά σε όλους!